Γεια σας και ένα πολύ ζεστό και εγκάρδιο καλωσόρισμα στη συντροφιά μας. Λέγομαι Άννα Ντοηλιάννη, έχω τελειώσει το φιλοσοφικό τμήμα της Φιλοσοφικής Σχολής Αθηνών και δεν είναι τυχαίο ότι διάλεξα αυτό το τμήμα. Από νωρίς, όπως και πολλοί από εμάς, είχα ερωτήσεις, αυτό που λέμε υπαρξιακές αγωνίες, και είμαστε εδώ για να συζητήσουμε και ο στόχος είναι και να βιώσουμε απαντήσεις σε ερωτήματα που δεν νομίζω ότι ήταν μόνο δικά μου, αλλά είναι ερωτήματα όλων μας. Θέματα που αφορούν τον εαυτό, το από πού ερχόμαστε, ποιο είναι το νόημα της ζωής, πώς μπορώ να ζήσω τη ζωή μου με το καλύτερο δυνατό τρόπο. Θα υπάρξουν ερωτήσεις που νομίζω ότι όποιος ήταν εδώ και αν είχατε την ευκαιρία να τις κάνετε εσείς αυτές τις ερωτήσεις, θα είχαν το ίδιο περιεχόμενο. Μας αφορούν λοιπόν όλους μας και το θέμα σήμερα είναι ο εαυτός, η αλήθεια, η εικονική πραγματικότητα. Κυρία Άννα, ξεκινώντας τις ερωτήσεις μας, θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι που απασχολεί πολλούς από εμάς. Τι σημαίνει πραγματικά να γνωρίζουμε τον εαυτό μας? Είναι κάτι που πραγματικά μπορεί να το καταφέρει κανείς ή είναι μια συνεχής διαδικασία? Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση, γιατί είναι εύστοχη με την έννοια ότι όσοι έχουν ασχοληθεί με τον εαυτό τους, κάπως έχουν ίσως την αίσθηση ότι το να βρεις τον εαυτό σου, το να βιώσεις τον εαυτό σου, είναι ένα μάθημα και μερικές φορές και δύσκολο ζωής. Και η εμπειρία πολλών από εμάς που έχουμε ασχοληθεί επίσης με την εμπειρία, όχι μόνο τη γνώση, αλλά την εμπειρία του εαυτού, καταλαβαίνουμε όλο και πιο πολύ, όλο και πιο ξεκάθαρα ότι ο εαυτός υπάρχει πάντα, ανά πάσα στιγμή, και είναι απλά θέμα να καθαρίσει κανείς αυτό το μάτι που μπορεί να δει τον εαυτό, αυτό που λένε ίσως και τρίτο μάτι, που μπορεί να δει και που μπορεί να βιώσει τον εαυτό. Και αυτό δεν χρειάζεται απαραίτητα να πάρει πολύ χρόνο. Μπορεί και να είναι θέμα ενός δευτερολέπτου, να έχει κανείς αυτή τη στιγμή, όπως λέμε το την αχά στιγμή, την ιδιαίτερη στιγμή στη ζωή του, όπου είναι σαν να θυμάσαι με ένα πολύ ξεκάθαρο τρόπο αυτό που είχες ξεχάσει και που σου είναι πολύ γνώριμο όταν το θυμηθείς. Είναι λοιπόν κάτι το οποίο μπορεί κανείς να το βιώσει στη ζωή του και μάλιστα όχι σαν να περιμένει να το βιώσει το τέλος της ζωής του. Δεν είναι το τέλος ενός ταξιδιού, θα μπορούσε να είναι κάτι με το οποίο μπορεί κανείς να ξεκινήσει το ταξίδι του. Δηλαδή, αν υπάρχει η κατάλληλη μέθοδος και ξεκάθαρη μέθοδος και ξεκάθαρος στόχος, μπορώ ξεκινώντας το ταξίδι μου να θυμηθώ ποιος είμαι και μετά ο στόχος μου είναι πώς αυτή την εμπειρία να την χρησιμοποιώ συνέχεια στην πρακτική μου ζωή. Γιατί αυτό που νόμιζα ότι ήμουνα ή ότι είμαι, το έχουμε χτίσει για μεγάλο χρονικό διάστημα μέσα μας. Έχουμε δημιουργήσει μια προσωπικότητα βασισμένη σε διάφορες πεποιθήσεις. Και όλο αυτό το έχουμε επαναλάβει πάρα πολλές φορές στη ζωή μας. Και έτσι νομίζουμε ότι είμαστε αυτό ή το άλλο, οτιδήποτε νομίζει ο καθένας. Και αυτό βέβαια μπορούμε να το ερευνήσουμε στις διάφορες συναντήσεις μας. Και για να μπορέσει κανείς να το αφήσει αυτό και με έναν τρόπο που να μην επανέρχεται, εκεί είναι που μπαίνει το ταξίδι. Δηλαδή, το ταξίδι δεν είναι να βιώσω τον εαυτό μου, μπορώ να τον βιώσω σε ένα δευτερόλεπτο, αλλά πώς να ξεπερνώ διαρκώς τις συνήθειες, να μην ταυτίζομαι με τις συνήθειες που έχω, τις πεποιθήσεις που έχω και να μπορώ να βλέπω συνέχεια αυτή τη στιγμή που βίωσα τον εαυτό μου, να την κρατώ στην επίγνωσή μου και να γίνει πάλι κάτι φυσικό. Όλοι χρησιμοποιούμε όμως τη λέξη αυτός. Ένας απλός αναζητητής, τι πρέπει να κάνει για να γνωρίσει τον εαυτό του? Επίσης πολύ καλή ερώτηση.
Από πού πρέπει να ξεκινήσει κανείς δηλαδή. Ποιο είναι το πρώτο βήμα. Και σε κάθε ταξίδι, το πρώτο βήμα είναι το πιο σημαντικό για πολλούς λόγους. Και μπορεί να ξεκινήσει κανείς με την καλύτερη διάθεση και να είναι έτοιμος να βάλει ό,τι χρειάζεται για να καταφέρει το στόχο του. Αλλά αν κάνει το πρώτο βήμα λάθος, τότε όλη αυτή η ενέργεια που βάζει, είτε είναι ο χρόνος, όλη η προσπάθεια, οποιαδήποτε μορφή, πηγαίνει προς λάθος κατεύθυνση. Και επειδή βρισκόμαστε και σε μια εποχή που υπάρχουν τόσες πολλές γνώμες, θεωρίες, απόψεις για το ποιος είναι ο εαυτός, γι' αυτό θεωρώ ότι αυτή η ερώτηση είναι πολύ εύλογη και πολύ σημαντικό να βρει μια σωστή απάντηση. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε τη διαφορά ανάμεσα στο πιστεύω, στην πίστη και στην βεβαιότητα. Το να πιστεύω κάτι σημαίνει ότι αφήνω περιθώρια, αργά ή γρήγορα, να αλλάξω γνώμη. Πιστεύω σημαίνει στην πραγματικότητα δεν ξέρω. Εδώ μας ενδιαφέρει όχι να πιστέψουμε ότι αυτός μας είναι αυτό ή το άλλο, αλλά να βεβαιωθούμε και να βιώσουμε. Για να βεβαιωθώ, πρέπει να βιώσω. Όπως στο φυσικό επίπεδο, η ανώτερη μορφή γνώσης είναι μέσα από την εμπειρία. Για παράδειγμα, μπορεί να μου έχει εξηγήσει κάποιος πάρα πολύ καλά πώς είναι το χιόνι, το χρώμα του, πώς είναι η αίσθηση όταν το αγγίζεις, αν έχει κάποια μυρωδιά. Και η περιγραφή μπορεί να είναι πάρα πολύ καλή και αυτό το άτομο είναι ένα άτομο που το εμπιστεύομαι. Και μου περιγράφει λοιπόν και μου λέει ό,τι χρειάζεται για να γνωρίζω, θεωρητικά τουλάχιστον, πώς είναι το χιόνι. Αυτό το άτομο λοιπόν στην καλύτερη περίπτωση μπορώ να το πιστέψω. Αλλά αν κάποιος με ρωτήσει αν είμαι βέβαιη, αν είμαι σίγουρη ότι πραγματικά υπάρχει το χιόνι, σε περίπτωση που δεν το έχω δει ποτέ στη ζωή μου πριν, αν κάποιος μου πει πέφτει στη φωτιά, είσαι τόσο σίγουρος, θα πω όχι. Γιατί μπορεί να υπάρχει αυτό το 0,0001 αμφιβολίας. Και ο λόγος είναι γιατί δεν έχω την εμπειρία του. Δεν έχω δηλαδή την έσχατη γνώση. Η έσχατη γνώση είναι μέσω της εμπειρίας. Αν λοιπόν κάποιος μου πει ότι το χιόνι βρίσκεται εκεί και εγώ ακολουθήσω το χάρτη που θα μου δώσει και πάω εκεί που βρίσκεται το χιόνι και το αγγίξω και το δω, έχω έτσι την αίσθηση μέσω της επαφής από αυτό, τότε μπορώ να πω ότι είμαι σίγουρη, ότι είμαι βέβαιη ότι υπάρχει. Νομίζω λοιπόν ότι είναι πολύ πολύ σημαντικό να δούμε τη διαφορά ανάμεσα στο πιστεύω κάτι και στο πραγματικά γνωρίζω κάτι, είμαι βέβαιη για κάτι. Ειδικά όταν αφορά το πιο σημαντικό θέμα στη ζωή μας, που είναι ο εαυτός μας. Γιατί μέσα από τον εαυτό βιώνουμε οποιαδήποτε πλευρά της ζωής. Αν λοιπόν δεν ξέρω ποιος είμαι και δεν βιώνω τον πραγματικό με αυτό, τότε οτιδήποτε άλλο βιώνω, το βιώνω μέσα από ένα λάθος φίλτρο. Για παράδειγμα, αν ξαφνικά νομίζω ότι είμαι η κοκκινοσκουφίτσα, τότε τους ίδιους ανθρώπους και τα ίδια μέρη που βλέπω θα τα ερμηνεύω διαφορετικά. Άρα λοιπόν, μας ενδιαφέρει να γνωρίσουμε τον εαυτό μας, αλλά πρώτα απ' όλα να καταλάβουμε ότι το να γνωρίσω τον εαυτό μου δεν είναι απλά κάτι που ξέρω, κάτι που μου έχει πει κάποιος άλλος, η εμπειρία κάποιου άλλου, αλλά θα πρέπει να είναι η δικιά μου εμπειρία. Και αν δούμε πώς ζούμε τη ζωή μας και τις επιλογές που κάνουμε και ποιες είναι οι προτεραιότητές μας στη ζωή μας,
θα λέγαμε ότι η προτεραιότητα όλων των ανθρώπων, άσχετα αν δεν το καταλαβαίνουμε, είναι να βιώνουν συγκεκριμένες ιδιότητες. Όλοι θέλουν να βιώνουν ευτυχία. Όλοι θέλουν να βιώνουν αγάπη. Όλοι θέλουν να βιώνουν μια αίσθηση ασφάλειας και σιγουριάς. Όλοι θέλουν να βιώνουν μια αίσθηση ελευθερίας. Αφού λοιπόν αυτό το αναζητούμε δηλαδή αυτές τις ιδιότητες, την εμπειρία τους, σημαίνει ότι τις γνωρίζουμε, τις έχουμε βιώσει κάπου, τις ξέρουμε, τις είχαμε, τις βιώσαμε, τις ξεχάσαμε και τώρα τις ψάχνουμε. Μπορεί λοιπόν να ξεκινήσει κανείς αυτό το ταξίδι της πραγματικής γνώσης του εαυτού του, εστιαζόμενος σε αυτές τις ιδιότητες που ψάχνει όλη η ανθρωπότητα μέσα στην ιστορία της ανθρωπότητας, γιατί αυτό μας λέει το ποιοι είμαστε. Είμαστε αυτό που ψάχνουμε. Μια πρώτη λοιπόν γνωριμία με τον εαυτό μας είναι να αρχίζουμε να φέρνουμε στη σκέψη μας και στην επίγνωσή μας αυτές τις ιδιότητες. Και όπως θα δούμε και σε επόμενες συναντήσεις, υπάρχει τρόπος πια να τις βγάλει κανείς αυτές τις ιδιότητες από τη σφαίρα της ανάμνησης και της αναζήτησης στην σφαίρα της εμπειρίας τώρα, της πραγματικότητάς μου τώρα. Να δω δηλαδή και να βιώνω ότι εγώ είμαι αυτές οι ιδιότητες. Μπορεί η σχέση μας με τους άλλους να μας βοηθήσει να κατανοήσουμε καλύτερα τον εαυτό μας? Και αν ναι, πώς? Εδώ ανοίγουμε μεγάλο κεφάλαιο. Νομίζω ότι όλο αυτό που συζητάμε είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο, αλλά μπορούμε να το κάνουμε και μικρό και μεγάλο με την έννοια ότι έχει διάφορες πλευρές, διάφορες οπτικές γωνίες, αλλά δεν σημαίνει ότι είναι δύσκολο ή περίπλοκο. Όχι. Η απάντηση λοιπόν είναι ότι ναι, οι άλλοι οπωσδήποτε μπορούν να μας βοηθήσουν να καταλάβουμε τον εαυτό μας, αλλά πώς? Γίνονται καθρέφτες, καθώς αλληλεπιδρούμε με τους άλλους, που είναι και η φύση μας. Αυτή είναι η ανθρώπινη φύση, η αλληλεπίδραση, το μοίρασμα. Γι' αυτό και είμαστε όλοι σε έναν πλανήτη. Ιδάλλως θα ήταν ο καθένας στο δικό του πλανήτη. Υπάρχουν αρκετοί πλανήτες στο σύμπαν, αλλά είμαστε όλοι, από όσο ξέρουμε μέχρι τώρα, σε έναν πλανήτη, στον πλανήτη Γη. Και ο λόγος είναι το μοίρασμα και μέσα από το μοίρασμα μοιραζόμαστε το δικό μας σύμπαν, θα έλεγα, και με αυτόν τον τρόπο γινόμαστε καθρέφτες ο ένας για τον άλλον. Αυτή την εποχή που, από ό,τι φαίνεται, όλοι έχουμε ξεχάσει τον εαυτό μας, γιατί όλοι τον ψάχνουμε με τον ένα με τον άλλο τρόπο. Και όπως λέγαμε προηγουμένως, στην πραγματικότητα ψάχνουμε ιδιότητες, αλλά τις ψάχνουμε μέσα από διαφορετικά πράγματα ο καθένας. Άλλοι μέσα από την καριέρα, μέσα από την επιτυχία, την οικονομική, μέσα από μια οικογένεια. Ο καθένας έχει το δικό του τρόπο να αναζητά αυτές τις ιδιότητες ή έχει συσχετίσει αυτές τις ιδιότητες με διάφορες πλευρές της ζωής μας. Έχουμε συσχετίσει. Για παράδειγμα, κάποιος όταν έχει ένα σπίτι νιώθει ασφάλεια. Όταν έχει ανθρώπους γύρω του νιώθει ευτυχία. Έχει γίνει λοιπόν αυτός ο συσχετισμός, αλλά στην πραγματικότητα όλες αυτές οι ιδιότητες πηγάζουν από εμάς. Μέσα μας λοιπόν υπάρχει ένας κόσμος που είναι τόσο πλούσιος και τον μοιραζόμαστε. Αλλά μέσα σε αυτά που βιώνουμε υπάρχουν και αισθήματα ή και ιδέες, σκέψεις που τις μοιραζόμαστε και που δεν ανταποκρίνονται απαραίτητα στην αλήθεια. Έτσι λοιπόν, ο καθένας από μας μπορεί να είναι ένας καθρέφτης για τον άλλον
να βιώσει τη δικιά του αλήθεια ο άλλος, στο βαθμό που την έχουμε βιώσει εμείς, ή να τον παραπλανήσουμε με τις δικές μας, όπως λέγαμε, πεποιθήσεις και πιστεύω, τα οποία δεν είναι απαραίτητα η εμπειρία της αλήθειας. Όταν δεν βιώνουμε κάτι, τότε αρχίζουμε να αναπτύσσουμε θεωρίες γι' αυτό. Όταν δεν είμαστε βέβαιοι, όταν δεν το γνωρίζουμε με τον τρόπο που περιγράψαμε προηγουμένως. Για παράδειγμα, αν όλοι οι άνθρωποι έχουν βιώσει το χιόνι, τότε δεν θα υπάρχουν γνώμες, δεν θα υπάρχουν πιστεύω. Εγώ πιστεύω ότι το χιόνι είναι έτσι, εγώ έχω αυτή τη γνώμη για το χιόνι. Δεν θα υπάρχει καμία συζήτηση. Το έχουν βιώσει, το ξέρουν και συμφωνούν. Αν όμως δεν το έχουν βιώσει, αυτό αφήνει περιθώρια για επέκταση στη σκέψη, γνώμες. Με αυτή την έννοια λοιπόν, ο καθένας από εμάς και για τον εαυτό του και για τους άλλους μπορεί να έχει διάφορες πεποιθήσεις, διάφορα πιστεύω. Και με αυτόν τον τρόπο να τα προβάλλουμε στους άλλους και έτσι να τους εγκλωβίσουμε και να τους παραπλανήσουμε. Εκτός και αν οι άλλοι πραγματικά έχουν βιώσει τον εαυτό τους, οπότε δεν επηρεάζονται. Ένα τέτοιο άτομο που έχει βιώσει την αλήθεια ξανά και την βιώνει καθημερινά, είναι ένας τόσο καλός, αξιόπιστος και βοηθητικός καθρέφτης για τους άλλους. Η αλήθεια είναι εμπειρία, την αλήθεια τη βιώνω στη σιωπή και όχι στο θόρυβο του νου και στις θεωρίες και στις γνώμες. Όσο πιο πολύ λοιπόν μπορώ και συγκεντρώνομαι μέσα μου, εστιάζομαι στην εσωτερική σιωπή, τόσο τη βιώνω, τόσο είμαι βέβαιος, έχω αυτή την εμπειρία και τόσο αυτό μπορεί να είναι κολλητικό και να βοηθήσω τους άλλους να βιώσουν αυτό που είναι και οι ίδιοι, πέρα από το θόρυβο του νου, πέρα από τις σκέψεις, τις γνώμες και τις πεποιθήσεις. Πώς σχετίζεται όμως η αυτογνωσία με την έννοια της προσωπικής μας αλήθειας? Μπορεί ο καθένας να έχει τη δική του αλήθεια? Όπως και στο σώμα βλέπουμε ότι υπάρχουν κοινά χαρακτηριστικά, γιατί όλοι είμαστε μέλη της ίδιας ανθρώπινης οικογένειας. Οπότε στο φυσικό, σωματικό επίπεδο, το σώμα έχει 2 φρύδια, 1 μύτη, 1 στόμα, μαλλιά, χέρια, πόδια. Είναι το ανθρώπινο σώμα ακριβώς το ίδιο για όλους μας. Απ' την άλλη όμως υπάρχει και μοναδικότητα. Ο καθένας έχει τη μοναδικότητά του. Υπάρχει λοιπόν το κοινό στοιχείο και υπάρχει μέσα σε αυτό και η διαφορετικότητα, η μοναδικότητα. Το ίδιο λοιπόν και με τον εαυτό μας. Όταν ο καθένας από εμάς γνωρίζει τον εαυτό του, αλλά πέρα από πεποιθήσεις, δηλαδή σκέψεις και γνώμες που δημιουργώ για μένα, νομίζω ότι είμαι αυτό, πιστεύω ότι είμαι αυτό. Όταν λοιπόν πάω πέρα από τις σκέψεις μου και τις θεωρίες μου, που αυτό μπορεί να αλλάζει, μπορεί να επηρεάζεται από πάρα πολλούς παράγοντες, και πάω μέσα στη σιωπή και πραγματικά γνωρίσω τον εαυτό μου, τότε εκεί θα νιώσω ότι είμαι το ίδιο με τους άλλους, με την έννοια ότι οι ιδιότητες της φύσης μας είναι οι ίδιες, ότι όλοι είμαστε πηγή όλων αυτών που ψάχνουμε, πηγή ιδιωτήτων όπως ευτυχία, αγάπη, χαρά, γαλήνη, ικανοποίηση. Απ' την άλλη όμως, ο τρόπος που το εκφράζουμε είναι διαφορετικός. Έχουμε ένα διαφορετικό ρόλο μέσα στο παιχνίδι της ζωής για να εκφράσουμε αυτές τις ιδιότητες που με κάποια έννοια έχουν τη δικιά... Ο καθένας βιώνει αυτές τις ιδιότητες με τη δικιά του δύναμη, στο δικό του μοναδικό βαθμό. Όσο λοιπόν γνωρίζουμε τον εαυτό μας, τόσο πιο πολύ αναγνωρίζουμε την κοινή μας φύση και τόσο νιώθουμε σαν να είμαστε ένα. Δεν είμαστε ένα, ο καθένας είναι μια διαφορετική πηγή ύπαρξης, αλλά
μέσα από τη σιωπή βιώνεις την κοινή φύση που έχεις με τους άλλους και επίσης έχεις αυτή την αίσθηση της ενότητας, σαν να είσαι μία οικογένεια, σαν να ανήκεις στην ίδια οικογένεια, με τα ίδια χαρακτηριστικά. Και είναι και ο καλύτερος τρόπος του μοιράσματος μέσα από την αλήθεια. Όταν βιώνεις την αλήθεια, το μοίρασμα με τους άλλους είναι μια χαρά, είναι ένας χορός, είναι μια γιορτή. Δεν είναι με βάση το εγώ πιστεύω αυτό και εγώ νομίζω αυτό. Είναι μια αναγνώριση όλων της ίδιας ομορφιάς. Γιατί πραγματικά, γνωρίζοντας τον εαυτό, αυτό που ανακαλύπτουμε είναι ομορφιά. Πιστεύετε ότι όλοι αναζητούμε την αλήθεια στη ζωή μας ή είναι κάτι που οι περισσότεροι αποφεύγουν να δουν? Νομίζω ότι είναι θέμα χρόνου. Αργά ή γρήγορα, όλοι να αναζητήσουν τον εαυτό τους, τη φύση τους, τον πραγματικό λόγο της ύπαρξής τους, που είναι ο εαυτός μου. Είμαστε εδώ για να βιώνουμε τον εαυτό μας και να εκφράζουμε τον εαυτό μας. Αυτός είναι ο λόγος της ύπαρξής μας. Αν λοιπόν αυτό δεν συμβαίνει, τότε είναι θέμα χρόνου, αργά ή γρήγορα, να αναζητήσω τον εαυτό μου και να εκπληρώσω τον λόγο της ύπαρξής μου. Θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε το παράδειγμα του σώματός μας. Το σώμα μας έχει συγκεκριμένες ιδιότητες, χαρακτηριστικά. Έχει τη δικιά του φύση. Αν παραβιάσουμε αυτή τη φύση και δεν εκπληρώνουμε τις ανάγκες του σώματος και δεν το χρησιμοποιούμε για το λόγο που υπάρχει, τότε είναι θέμα χρόνου, απλά θέμα χρόνου. Το σώμα να μας πει και μας το λέει αμέσως, με τα δικά του μηνύματα, ότι κάτι κάνουμε λάθος και παραβιάζουμε τη φύση του και πρέπει να επανέλθουμε. Και το μήνυμα που μας δίνει το σώμα είναι ο πόνος. Αν λοιπόν κάνω κάποιο λάθος στο πώς χρησιμοποιώ το σώμα, τότε θα μου δώσει κάποιο μήνυμα, θα μου δώσει κάποιο πόνο, κάποιο σύμπτωμα, κάποιες αρρώστιες. Αν δεν το ακούσω, τότε θα μου δώσει το μήνυμα με πιο δυνατό τρόπο, με πιο μεγάλη φωνή. Αν δεν το ακούσω, θα συνεχίσει να μου μιλάει. Και ο λόγος που το κάνει αυτό είναι γιατί θέλει να επανέλθει στη φύση του. Δεν μπορεί να συνεχίσει να υπάρχει κάτι αν δεν βρίσκεται στο επίπεδο ισορροπίας, αν δεν είναι σε μια φυσική κατάσταση. Το ίδιο ισχύει και με τον εαυτό μας. Ο τρόπος που σκεφτόμαστε αυτή την εποχή είναι ένας τρόπος που δίνει πόνο, που δίνει λύπη, αισθήματα τα οποία δεν μας αρέσουν και όχι μόνο δεν μας αρέσουν, γίνονται όλο και πιο επώδυνα και θέλουμε να δραπετεύσουμε από αυτά, να γλιτώσουμε από αυτά. Δεν θα το θέλαμε αυτό αν τα αισθήματα που νιώθουμε ήταν αυτά για τα οποία βρισκόμαστε εδώ. Αν λοιπόν βρισκόμαστε εδώ για να νιώθουμε λύπη, φόβο, μίσος, θυμό, τότε δεν θα θέλαμε να βρούμε τρόπο να ξεφύγουμε όσο γίνεται πιο γρήγορα από αυτά τα αισθήματα. Άρα λοιπόν είναι θέμα χρόνου όλοι μας να καταλάβουμε ότι αυτά τα αρνητικά αισθήματα, όσο κι αν καταλαμβάνουν το μεγαλύτερο χρονικό διάστημα της ζωής μας, δεν είναι η φύση μας, γιατί ποτέ δεν θέλουμε να μείνουμε με αυτά. Κάνουμε ό,τι μπορούμε για να ξεφύγουμε από αυτά. Και αυτό που θέλουμε να βιώσουμε είναι ακριβώς το αντίθετο. Θέλουμε να βιώσουμε όχι μίσος, αλλά αγάπη, όχι δυστυχία, θέλουμε ευτυχία. Οπότε λοιπόν είναι θέμα χρόνου πραγματικά ο καθένας από εμάς να επιστρέψει, να κάνει ό,τι χρειάζεται για να επιστρέψει στη φύση του, γιατί δεν μπορεί να συνεχίσει να υπάρχει κανείς παραπάνω από κάποιο διάστημα μακριά από τη φύση του.
Δεν μπορεί κανείς δηλαδή να πονάει και να συνεχίζει να δημιουργεί στο σώμα του το πρόβλημα που δημιουργεί τον πόνο. Γιατί αν δεν ακούσω το μήνυμα και εξακολουθώ να δίνω πόνο στο σώμα μου, κάποια στιγμή το σώμα θα πεθάνει. Θα το τελειώσω. Δεν έχω πάρει το μήνυμα. Το ίδιο και με εμάς. Για να συντηρηθεί το ανθρώπινο γένος, θα πρέπει να ακούσουμε τα μηνύματα του πόνου με τις διάφορες μορφές και να επιστρέψουμε στη φύση μας. Και αυτό είναι που έχει αρχίσει να συμβαίνει με τους ανθρώπους. Και βέβαια πολύ συχνά λέμε ότι ο καλύτερος τρόπος για να μάθει κανείς είναι η σοφία. Ο άλλος τρόπος είναι ο πόνος. Η επιλογή είναι δικιά μας. Πιστεύετε ότι η κοινωνία μας σήμερα ενθαρρύνει την ειλικρίνεια και την αναζήτηση της αλήθειας ή το αντίθετο? Για αυτούς που είναι ειλικρινείς και αναζητούν την αλήθεια, το να βρίσκονται στην κοινωνία στην οποία βρισκόμαστε τώρα, υπάρχουν δύο ρεύματα ή δύο δρόμοι που μπορεί να ακολουθήσει κανείς. Το ένα είναι να γίνει πιο, θα έλεγα, πεισματάρης με την αλήθεια και να γίνει πιο δυνατός μέσα σε όλο αυτό το περιβάλλον της ανειλικρίνειας και έλλειψης αλήθειας. Ή μπορεί να τα εγκαταλείψει. Αλλά επίσης υπάρχει και ένα ρητό που έλεγε ο Βίκτορ Γκο, ότι όταν έρθει η ώρα για μια ιδέα, όταν έρθει ο καιρός, καμιά δύναμη, κανένα στρατός δεν μπορεί να την εμποδίσει. Έτσι λοιπόν, ανεξάρτητα από το τι κάνουν οι άλλοι και τι κάνει η κοινωνία, νομίζω ότι είμαστε σε μια φάση της ανθρώπινης ιστορίας, όπου ξαναγυρίζουμε πάλι στην κορφή, γιατί όταν πιάνεις πάτο, ανεβαίνεις. Όταν έρχεται το σκοτάδι και αφού περάσουμε τα βαθιά σκοτάδια της νύχτας, αρχίζει να χαράζει. Γι' αυτό δεν μπορεί να το εμποδίσει κανείς. Κάποιοι έχουν το βλέμμα, το μάτι να αναγνωρίσουν τι συμβαίνει και να συμπορευτούν και να συνεργαστούν και να βοηθήσουν τον ερχομό του φωτός. Τι μας οδήγησε στο να χάσουμε τον εαυτό μας, ώστε να πρέπει να τον αναζητήσουμε? Αν καταλάβουμε τη φυσιολογία του εαυτού μας, τότε θα καταλάβουμε τι έχει συμβεί, ποιο είναι το πρόβλημα και πώς μπορούμε να το διορθώσουμε. Αυτό συμβαίνει και με οτιδήποτε, είτε είναι το σώμα, είτε είναι μια μηχανή. Όσο καταλαβαίνεις πώς λειτουργεί, τόσο μπορείς να το διορθώσεις. Έτσι λοιπόν, στην προσπάθειά μας να καταλάβουμε τον εαυτό μας, μπορούμε να ξεκινήσουμε με το να δώσουμε λίγο το φως της προσοχής μας σε αυτό που λέμε εσωτερικό κόσμο ή εσωτερική ζωή. Αυτό δεν είναι κάτι άλλο από όλο αυτό που συμβαίνει διαρκώς. Θα έλεγε κανείς ίσως κάπου μέσα στο κεφάλι, αλλά λέμε μέσα μας. Και αυτό που συμβαίνει λοιπόν είναι ότι διαρκώς σκεφτόμαστε. Υπάρχει κάποιος που σκέφτεται κάπου μέσα στο κεφάλι μας. Ίσως αν θέλουμε να το προσδιορίσουμε λίγο πιο συγκεκριμένα, σαν να υπάρχει μια πηγή ζωής, σαν να υπάρχει κάποιος, ίσως πίσω από τα μάτια μας, αλλά κάπου μέσα στο κεφάλι μας. Και αυτός ο κάποιος μιλάει διαρκώς με σκέψεις,
αυτές οι σκέψεις μπορούν να έχουν ποικίλο περιεχόμενο και παρόλο που αυτός ο εσωτερικός κόσμος, αυτή η εσωτερική ζωή, αυτή η πηγή την οποία προσδιορίζουμε τώρα, είναι μη αντιληπτή από τις αισθήσεις μας, ωστόσο ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι είναι υπαρκτή. Ο εσωτερικός κόσμος, η εσωτερική ζωή είναι απόλυτα υπαρκτά και μάλιστα τα πιο σημαντικά πράγματα στη ζωή μας, αν αναφερθώ σε αυτό σαν πράγμα, είναι αυτό που συμβαίνει μέσα μας. Τα αισθήματά μας είναι το πιο σημαντικό για μας, το πώς νιώθουμε. Ό,τι και αν κάνουμε είναι για να νιώθουμε με ένα συγκεκριμένο τρόπο και για να νιώθουμε καλά. Αυτό λοιπόν, το ότι αυτά τα αισθήματα και όλες αυτές οι γνωστικές λειτουργίες, παράδειγμα το ότι θυμάμαι, το ότι ξεχνώ, το ότι αναλύω, το ότι καταλαβαίνω, το ότι διακρίνω, όλες αυτές οι λειτουργίες είναι μη αντιληπτές από τις αισθήσεις μας και θα πρέπει οπωσδήποτε από κάπου να πηγάζουν. Θα μπορούσαμε να πούμε λοιπόν ότι ένας ορισμός του ποιος είμαι η πηγή αυτών των ιδιωτήτων, είμαι η πηγή των σκέψεων και είμαι αυτός που όχι μόνο από μένα πηγάζουν αυτά, αλλά είμαι αυτός που βιώνει όλα αυτά. Δηλαδή, οι σκέψεις μου πηγάζουν από μένα, αλλά εγώ είμαι αυτός που τις βιώνω κιόλας. Είμαι αυτός που ξέρω ότι υπάρχουν. Υπάρχουν λοιπόν δύο εκδοχές όσον αφορά πιο συγκεκριμένα το περιεχόμενο των σκέψεών μας. Οι σκέψεις μας μπορούν να ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα ή μπορούν να έχουν ένα περιεχόμενο που είναι απόλυτα μη πραγματικό, αναλυθές, με άλλα λόγια. Υπάρχει λοιπόν αυτός ο κόσμος της ύλης, τον οποίο διαρκώς αντιλαμβανόμαστε με τις αισθήσεις μας. Και υπάρχει ο κόσμος που είναι πίσω από τα μάτια. Ο κόσμος της ύλης είναι μπροστά από τα μάτια μας. Υπάρχει ο εσωτερικός κόσμος που είναι πίσω από τα μάτια μας. Και αυτός ο εσωτερικός κόσμος που περιγράψαμε, που μια από τις λειτουργίες είναι οι σκέψεις, αντιλαμβάνεται αυτόν τον εξωτερικό κόσμο. Αν λοιπόν χάσω για κάποιο λόγο τη διάκριση, και αυτό μπορεί να συμβεί όσο παραμένουμε σε αυτόν τον υλικό κόσμο, είναι δηλαδή σαν αυτή η πηγή αυτού του εσωτερικού κόσμου, που θα έλεγα ότι αυτός είναι ο πραγματικός εαυτός, έρχεται μέσα στην ύλη για να εκφράσει τον εαυτό του, το εσωτερικό του σύμπαν. Όσο λοιπόν έχουμε τη διάκριση, και αυτό είναι μια λειτουργία του εαυτού, να βλέπουμε τη διαφορά ανάμεσα στον εαυτό, που έρχεται για να εκφραστεί μέσα από την ύλη, και στην ύλη, όσο βλέπουμε λοιπόν αυτή τη διαφορά, τότε όλα είναι εντάξει. Δεν χρειάζεται να αναζητήσουμε τον εαυτό μας, τον βιώνουμε και τον εκφράζουμε μέσα από την ύλη. Όσο μένουμε όμως μέσα σε αυτή την ύλη και η ύλη παρουσιάζεται μπροστά μας με διάφορα σχήματα. Για παράδειγμα, υπάρχει ένα δέντρο που είναι η ύλη που έχει τη μορφή του δέντρου και αργότερα ανακυκλώνεται, γίνεται κάτι άλλο. Όσο λοιπόν βρισκόμαστε σε αυτόν τον κόσμο με όλες αυτές τις εικόνες που έρχονται και φεύγουν και μπορούμε και θυμόμαστε το ποιοι είμαστε, τότε δεν χρειάζεται καμία αναζήτηση του εαυτού. Βιώνουμε τον εαυτό μας και βιώνουμε τον εαυτό μας μέσα από αυτόν τον κόσμο, αλλά δεν υπάρχει ταύτιση να νομίζω ότι εγώ είμαι κάτι από αυτά που βιώνω. Να πω ένα άλλο παράδειγμα. Αν υποθέσουμε ότι πάω σε ένα θεατρικό έργο, πηγαίνω ως η προσωπικότητα που είμαι και ξέρω, όχι απόλυτα συνειδητά, αλλά κάπου
υποσυνείδητα υπάρχει επίγνωση του ποιος είμαι, από πού έρχομαι, ότι πηγαίνω να δω την ταινία για 2 ώρες και ότι μετά θα φύγω. Και με αυτόν τον τρόπο απολαμβάνω την κάθε σκηνή επάνω στο θεατρικό έργο και ταυτόχρονα υπάρχει και μια γλυκιά αίσθηση από την πραγματικότητα την οποία βιώνω. Η πραγματικότητά μου, αν υποθέσουμε ότι είναι η καλύτερη που μπορεί να συμβαίνει να είναι. Αν υποθέσουμε ότι η πραγματικότητα είναι η καλύτερη που θα μπορούσε να είναι, τότε την βιώνω, ενώ ταυτόχρονα απολαμβάνω και το θεατρικό έργο, του οποίου οι σκηνές μου φαίνονται ότι είναι όλες εξίσου καλές, γιατί όλες είναι μια εικονική πραγματικότητα. Ωστόσο, μπορεί να συμβεί ακόμα και σε ενήλικες, αλλά σίγουρα συμβαίνει σε παιδιά, το να μην μπορώ να διακρίνω τη διαφορά ανάμεσα στη σκηνή και σε αυτό που είναι μια παράσταση από την πραγματικότητα. Όσο συμβαίνει αυτό, τότε αρχίζω και δημιουργώ αισθήματα με βάση τους χαρακτήρες που υπάρχουν πάνω στη σκηνή, είτε είναι οι πρωταγωνιστές, είτε είναι κάποιος άλλος, και όσο ταυτίζομαι με αυτό που βλέπω και όσο δίνω ζωή σε αυτό που βλέπω, όσο και αν είναι μη πραγματικό, για μένα εκείνη την ώρα φαντάζει ή το βιώνω σαν πραγματικό. Τις στιγμές που ταυτίζομαι, που δεν έχω την διάκριση μέσα μου να δω ποια είναι η πραγματικότητα και ποια είναι η εικονική πραγματικότητα, εκείνες τις στιγμές έχω ξεχάσει τον εαυτό μου, δεν βιώνω τον εαυτό μου. Είμαι ο εαυτός μου, πάντα είμαστε αυτό που είμαστε, αλλά εγώ δεν το βιώνω. Έτσι λοιπόν θα μπορούσαμε να πούμε ότι όλοι εμείς που είμαστε στον πλανήτη Γη αυτή την εποχή, είμαστε οι θεατές που έχουμε έρθει να δούμε μια παράσταση, στην οποία κιόλας παίζουμε. Αλλά όταν για μεγάλο χρονικό διάστημα επάνω στη σκηνή αρχίσαμε να ταυτιζόμαστε με τις εμπειρίες που έχουμε. Αυτός που τις έχει τις εμπειρίες ταυτίζεται με την εμπειρία του. Μέχρι που φτάνουμε στο σημείο που ξεχνάμε εντελώς από πού ήρθαμε, ότι είμαστε μέσα στη σκηνή αλλά δεν είμαστε από τη σκηνή, παίζουμε αλλά δεν είναι πραγματικότητα ο ρόλος που παίζουμε. Και όταν δεν πάει παραπέρα, όταν τα συμπτώματα της άγνοιας είναι πολλά, συνεχή και επώδυνα, πολύ επώδυνα όπως είναι τώρα σε ολόκληρη την ανθρωπότητα, τότε αρχίζει η αναζήτηση. Κάποιοι ίσως έχουν αρχίσει να αναζητούν πιο νωρίς. Ίσως ξέχασαν λιγότερο, αλλά σε αυτή τη φάση. Και θα το δούμε να συμβαίνει όλο και περισσότερο. Όλο και πιο πολλοί άνθρωποι θα ψάχνουν το χαμένο τους εαυτό. Είναι η εποχή να επιστρέψουμε στο σπίτι μας, δηλαδή στον εαυτό μας. Και δεν είναι τυχαίος ο Οδυσσέας για το ταξίδι του, που δεν είναι τίποτα άλλο η επιστροφή στο σπίτι. Το σπίτι δεν είναι ένα κτίριο, δεν είναι ένα μέρος, είναι ο ίδιος μας εαυτός. Και όταν ανακαλύπτουμε τον εαυτό μας, βιώνουμε τη μεγαλύτερη ασφάλεια ή τη μεγαλύτερη ευχαρίστηση, τη μεγαλύτερη χαρά που μπορεί να νιώσει κανείς, σαν να είναι στο σπίτι του. Κλείνοντας, πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να σπάσουμε τα δεσμά αυτών των ψευδαισθήσεων, είτε προέρχονται από την κοινωνία, είτε από τον ίδιο μας τον εαυτό, ώστε να ανακαλύψουμε την αυθεντική μας αλήθεια και να ζήσουμε μια ζωή πιο κοντά στον πυρήνα μας? Υπάρχει μια πολύ απλή και εγγυημένη αποτελεσματική μέθοδος που βασίζεται ωστόσο σε κατανόηση, δεν είναι απλά μια τεχνική μέθοδος. Όπως λέγαμε προηγουμένως, αν καταλάβουμε τη φυσιολογία του εαυτού, πώς λειτουργεί ο εαυτός, αν ασχοληθούμε, πολύ σύντομα θα αναγνωρίσουμε ότι υπάρχει κάτι μέσα μας που το λέμε προσοχή. Υπάρχει αυτή η δύναμη προσοχής. Τι προσέχω?
Από τι πράγμα αποκτώ την επίγνωση. Τι ως πράγματος αποκτώ την επίγνωση. Αν ρωτήσουμε ανθρώπους αν είναι ευτυχισμένοι, αν πιστεύουν στην αγάπη, αν την ξέρουν, θα πούν είναι μερικές στιγμές που θυμόμαστε ή που έχουμε βιώσει ή που νομίζουμε ότι ο άνθρωπος είναι φτιαγμένος για να βιώνει. Μόνο μερικές στιγμές. Δεν συμφωνώ απόλυτα. Ναι, συμφωνώ στο ότι αυτή την εποχή είναι μόνο μερικές στιγμές που καταφέρνουμε να νιώσουμε αυτά τα αισθήματα, αλλά από τη στιγμή που μπορώ και τα νιώθω, έστω και ένα δευτερόλεπτο, σημαίνει ότι ξέρω την εμπειρία τους και ότι υπάρχει αυτή η δυνατότητα και είναι θέμα του πόσο εστιάζομαι σε αυτό, πόσο δίνω την προσοχή μου σε αυτές τις εμπειρίες που τις έχουμε συνήθως καταχωνιασμένες μέσα μας και περιμένουμε κάτι να συμβεί εξωτερικά για να επιτρέψουμε στον εαυτό μας να βγουν στην επιφάνεια. Ωστόσο, αν καταλάβουμε ότι αυτές οι ιδιότητες, για να τις έχω βιώσει, σημαίνει ότι τις ξέρω, είναι στο δυναμικό μου και υπάρχουν. Είναι θέμα να επαναλαμβάνω όσο γίνεται πιο πολύ στη διάρκεια της ημέρας. Να επαναλαμβάνω το να στέλνω την προσοχή μου, να θυμάμαι αυτές τις ιδιότητες και να μένω όσο γίνεται περισσότερο χρονικό διάστημα μέσα στη σιωπή. Και αυτό βοηθιέται επίσης με το να ξεχνώ για λίγο αυτό τον υλικό κόσμο με τον οποίο έχουμε συσχετίσει αυτές τις ιδιότητες. Όπως αναφέραμε και προηγουμένως, λέμε πρέπει να έχω ένα σπίτι για να νιώσω ασφάλεια, πρέπει να έχω ένα καφέ ή τον ήλιο για να νιώσω ευτυχία, πρέπει να έχω άλλους ανθρώπους για να νιώσω ευτυχία και αγάπη. Αλλά αυτά τα αισθήματα βγαίνουν από μέσα μας, είναι δικά μας. Όταν λοιπόν το καταλάβω αυτό και αρχίζω να τα τρέφω δίνοντάς τους την προσοχή μου και τα βιώνω, τότε ναι, είμαι σε αυτόν εδώ τον κόσμο για να τα μοιράζομαι, αλλά δεν εξαρτιέμαι από κάτι εξωτερικό και έτσι μπορώ να περνώ όσο χρόνο θέλω αυτά τα αισθήματα και όσο περνώ τόσο δυναμώνουν και έτσι φτάνω σε ένα σημείο που ξανά γίνομαι φυσικά. Δεν γίνομαι, απλά βλέπω ότι μπορώ να είμαι συνέχεια αυτό που είμαι. Απλά γιατί δεν αποσπάμε από άλλα εξωτερικά πράγματα, τα οποία πήραν τόση δύναμη, γιατί εμείς τους δώσαμε τη δύναμη στην αγνιά μας, γιατί τα συσχετίσαμε με αυτό που είναι το πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή μας, που είναι οι ιδιότητες του εαυτού μας. Τα συσχετίσαμε. Και αφού τα συσχετίσαμε, η προσοχή μας πήγαινε συνέχεια σε αυτά. Οπότε μετά δημιουργήθηκε ένας φαύλος κύκλος, όπου νόμιζα ότι αν κάνω αυτό, αλλά για να το κάνω αυτό πρέπει να έχω χρήματα, άρα πρέπει να δουλεύω. Οπότε η προσοχή μου πήγαινε συνέχεια προς τα έξω, νομίζω ότι εκεί θα βρω τις ιδιότητες, οι οποίες υπάρχουν μέσα μου. Και απλά έκανα αυτό το λάθος, να τις σχετίσω με κάτι εξωτερικό που είναι άψυχο και δεν έχει ζωή. Οπότε λοιπόν, η απάντηση θα λέγαμε είναι να ξεχνώ για λίγο αυτόν τον κόσμο που δεν μου φταίει, είναι ένα δώρο και μέσα από αυτόν μπορώ να εκφράζομαι. Αλλά να ξεχάσω αυτό τον κόσμο για λίγο, γιατί απλά έχω προβάλει σε αυτόν τον κόσμο το ζωντανό κομμάτι που υπάρχει μέσα μου. Το έχω προβάλει πράγματα τα οποία υπάρχουν ήδη μέσα μου. Και έτσι καθώς το ξεχνώ για λίγο, εκείνο το λίγο διάστημα μπορεί η προσοχή μου να πάει μέσα μου, να ζωντανέψω σαν λουλούδια τις ιδιότητες που έχω, τους θησαυρούς που έχω και βεβαίως μετά με αυτόν τον τρόπο να εμπνεύσω και τους άλλους. Ποιες θα ήταν κάποιες τελευταίες σας σκέψεις? Το σύμπαν είναι απόλυτα θετικό. Η αλήθεια είναι απόλυτα θετική. Δεν θα μπορούσε να είναι πιο θετική. Η ζωή είναι ένα παιχνίδι και είναι η ώρα να δούμε αυτή την ομορφιά και από εμάς εξαρτάται. Το μόνο που χρειάζεται είναι να πάρω την απόφαση, να κάνω το πρώτο βήμα και να ξεκινήσω την πορεία
για κάτι τόσο, τόσο, τόσο όμορφο.